Καλημέρα. Σήμερα Δευτέρα 15 Δεκεμβρίου 2025 βρισκόμαστε στο γεροκομείο Βόλου. Είμαι ο Κωνσταντίνος Καρακατσάνης, πρόεδρος και ιδιοκτήτης της εταιρείας Καρακατσάνης Food Service και βρισκόμαστε σήμερα εδώ για να παραδώσουμε τρόφιμα τα οποία είναι από την συνεισφορά μας στην εκδήλωση την οποία έγινε στο θέατρο του Βόλου τον Οκτώβριο με την συνεργασία με το δίκτυο Περεβία και την μπάντα του πολεμικού ναυτικού. Είναι μια από τις παραδόσεις τις οποίες έχουμε κάνει στο γεροκομείο, στο ορφανοτροφείο και στην κουζίνα αλληλεγγύης, σε συνεργασία πάντα με το δίκτυο Περεβία και τον κύριο Σκριάπα, για την βελτίωση των συνθηκών διαβίωσης των συνανθρώπων μας. Κύριε Καρακατσάνη, να ρωτήσω κάτι. Επειδή είσαστε από τις εταιρείες που ανταποκριθήκατε στο κάλεσμά μας, το οποίο απευθύναμε σε όλες τις επιχειρήσεις του νομού Μαγνησίας, είσαστε εμβληματικός υποστηρικτής της προσπάθειάς μας αυτής. Πώς αισθάνεστε που είμαστε σε έναν ιερό χώρο όπου φιλοξενείται η τρίτη ηλικία? Είμαι ιδιαίτερα χαρούμενος που συνεισφέρω σε αυτή την προσπάθεια, σε οποιαδήποτε προσπάθεια γίνεται για τη βελτίωση κάποιων κοινωνικών ομάδων. Άλλωστε η εταιρεία μας είναι πάντα κοντά σε όλες αυτές τις εκδηλώσεις, είτε αθλητικές είτε οποιασδήποτε άλλες εκδηλώσεις, και κυρίως σε ανθρώπους, σε κοινωνικές δομές οι οποίες χρειάζονται τη στήριξη όλων μας και κάθε στιγμή και πάντα. Εμείς εκ μέρους του δικτύου Περεβία, εκ μέρους του Ευρωπαϊκού Ινστιτούτου Πολιτισμού, Περιβάλλοντος και Επιστημών, που ήμασταν οι μεγάλοι διοργανωτές της συναυλίας της μπάντας του πολεμικού ναυτικού, και εκ μέρους βέβαια της Περιφερειακής Ενότητας Μαγνησίας και Σποράδων, της κυρίας Άννας Μαρία Παπαδημητρίου και βεβαίως του Επιμελητηρίου Μαγνησίας και του Προέδρου του κυρίου Τέλη Μπασδάνη, να σας ευχαριστήσουμε και να σας δώσουμε συγχαρητήρια για την προσπάθειά σας αυτή και την άμεση ανταπόκρισή σας. Και εγώ σας ευχαριστώ και θα είμαστε πάντα αρρωγοί σε οποιαδήποτε τέτοια εκδήλωση που έχει κοινωνικό αντίκτυπο.